Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξω Geometry Dash. Και αν λέτε γιατί δεν παίζω με τον Αγγελάρα, έκανα ένα βίντεο μόνος μου, μιας και πάρω μερικά subscribers και views, και μετά θα κάνω ένα βίντεο με τον Άγγελ. Βασικά όταν συναντηθούμε θα κάνουμε μαζί ένα βίντεο. Οπότε παιδιά, αν θέλετε να δείτε τον Άγγελο και εμένα, θα πρέπει να κάνετε όλοι subscribe. Εγώ φταίω παιδιά. Κάτσε subscribe και like αν θέλετε να παίξω Geometry Dash ξανά. Καθίστε κάτι παιδιά, κάτι γίνεται. Παιδιά, κάτι έγινε κατά λάθος. Βασικά όχι. Συγγνώμη που θα τη διαφήμιση, αλλά συγγνώμη. Συγγνώμη παιδιά, δεν έπρεπε. Αλλά κάπου κόλλησε αυτό παιδιά και συγγνώμη. Οπότε παιδιά, αν η ποιότητα είναι high, είμαι στους 4 γύρους παιδιά, δεν έχω παίξει πάρα πολύ. Εγώ θα παίξω αυτή που την έχω τερματίσει πιο πολύ, γιατί μια φορά ήμουν αρκετά τυχερός. Παιδιά, γιατί γίνεται αυτό? Μπορεί εσείς να μην ακούτε τον ήχο, γιατί δεν θα ακούτε εμένα. Παιδιά, αν θέλετε να γίνει και part 2, αλλά με Stumble Guys, για αυτό το κανάλι κανονικά θα ανεβαίνουν βίντεο που θα είναι μόνο ο Αγγελάρης και εγώ, αλλά όταν θα βλέπω βίντεο που δεν έχουν πάρει πολλά views, είπα θα κάνω και εγώ βίντεο για να πάρουν πολλά views. Εγώ λέω παιδιά πόσα λεπτά είναι το βίντεο. Θα είναι γύρω στα 4-5 λεπτά. Θα παίξω αυτή την πίστα και μετά το κλείνω, γιατί δεν θα είναι και τόσο μεγάλο το βίντεο. Θα γίνει και edit μετά. Και καταλάβατε, δεν θα μου φορτώνει το βίντεο. Αν θέλετε κλείνω και τώρα. Βασικά πρέπει να κλείσω τώρα.